Και ένα θέμα που μας αφορά όλους και θα μας βοηθήσει ο κύριος Ευθύμιος Καπάνταης. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Είναι παθολόγος με εξειδίκευση στο ζαχαρόδι διαβήτη στο Metropolitan Hospital. Επειδή πολύ το ακούμε, δεν του δίνουμε όμως και πολύ μεγάλη σημασία και για το ζαχαρόδι διαβήτη και για την παχυσαρκία. Ξέρετε, πολλοί κόσμος, επειδή δεν έχει εμφανείς ενδείξεις ή συμπτώματα, το αγνοεί. Να δούμε λίγο περί τίνος πρόκειται και πώς μπορούμε να έχουμε το νου μας παραπάνω, τι μπορούμε να προβλέψουμε. Υπάρχει, ας πούμε, μια απορία. Λέει ο άλλος, η παχυσαρκία σχετίζεται με την εμφάνιση ζαχαρόδι διαβήτη καταρχήν? Η παχυσαρκία είναι αυξημένη συσσόρευση λίπους στο ανθρώπινο σώμα. Αυτή η συσσόρευση, αν είναι και μέσα στην κοιλιά και μάλιστα και σε κάποια σπλάχνα και κυρίως στο σηκώτη, τότε δημιουργεί μια συνθήκη όπου η ινσουλίνη που παράγει ο οργανισμός, η ινσουλίνη είναι η ορμόνη που ρυθμίζει το ζάχαρο, έτσι. Η ινσουλίνη λοιπόν αυτή δεν δουλεύει καλά. Δημιουργείται μια ινσουλινοαντίσταση. Στην αρχή ο οργανισμός αντιρροπιστικά παράγει παραπάνω ινσουλίνη και καταφέρνει και ρυθμίζει το ζάχαρο. Όμως με την πάροδο του χρόνου αυτή η ικανότητα εκπίπτει, μειώνεται και τότε εμφανίζεται ο διαβήτης. Άρα η παχυσαρκία λοιπόν... Οι συνάδελφοι, εδώ έχουμε την Κορίνα και την Τίνα, οι οποίες μας λένε συνέχεια ότι η κοιλίτσα, λέει, είναι γοητεία. Δεν ισχύει αυτό. Είναι σημαντικό πρόβλημα υγείας. Και βλέπετε. Έτσι θα πρέπει κανείς να το αντιμετωπίζει αυτό. Λοιπόν, να ρωτήσουμε κάτι ακόμα. Η συνύπαρξη παχυσαρκίας στο διαβητικό έχει επιπλέον επιπτώσεις στην υγεία του? Ο διαβητικός συνηθέστατα πάσχει από κάποιο καρδιαγγειακό ή από εμφάνιση κάποιου καρκίνου. Αυτή είναι η σημαντική κίνδυνη για το διαβητικό. Η παχυσαρκία, εάν συνυπάρχει στο διαβήτη, τότε εκτός του ότι δυσκολεύει τη ρύθμιση του ζαχάρου, εκτός του ότι επιδεινώνει την αρτηριακή υπέρταση, τη δυσλιπιδεμία και τα υπόλοιπα μεταβολικά που συνήθως συνυπάρχουν στο διαβητικό, προκαλεί πολλαπλάσιο κίνδυνο εμφάνισης καρδιαγγειακών συμβαμάτων και καρκίνων. Άρα η παχυσαρκία, η συνύπαρξη της παχυσαρκίας στο διαβήτη τύπου 2 είναι πολύ επιβαρυντικός παράγοντας για την υγεία. Άρα το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει κάποιος είναι να χάσει κιλά, έτσι, να δημιουργήσει συνθήκες απώλειας βάρους. Σωστά. Ως άμεση πρόβλεψη, δηλαδή να μην σου τύχει που λέμε. Σωστά. Η απώλεια βάρους καταρχάς ευνοεί την υγεία όλων των ατόμων που έχουν παραπάνω σωματικό βάρος από το φυσιολογικό. Επιπρόσθετα στο διαβητικό, η μείωση του σωματικού βάρους φέρνει μείωση των επιπέδων του ζαχάρου αίματος, βελτίωση των συμπτωμάτων του διαβήτη αν υπάρχουν, βοηθάει στη ρύθμιση της αρτηριακής υπέρτασης, της δυσλιπιδεμίας κλπ. Που είπαμε, μειώνει τα φάρμακα που λαμβάνει το άτομο και το σημαντικό, εάν το άτομο χάσει πάνω από 15-16% του αρχικού του βάρους, μπορεί ο διαβήτης του να τεθεί σε ύφεση. Δηλαδή, το άτομο να μην έχει αυξημένα ζάχαρα, να έχει φυσιολογικές τιμές ζαχάρου, χωρίς να λαμβάνει κανένα φάρμακο. Μάλιστα. Και το σημαντικότερο όλων είναι ότι σε σημαντική απώλεια βάρους μπορεί το προσδόκιμο επιβίωσης του διαβητικού να είναι και μεγαλύτερο έως και 9 χρόνια. Άρα λοιπόν αυτό, γιατρέ μου. στη στρατηγική της αντιμετώπισης του διαβητικού τύπου 2 θα πρέπει να περιλαμβάνεται πάντοτε και η απώλεια βάρους, γιατί του προσφέρει καλύτερη ζωή και περισσότερη ζωή, όπως είπαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Καπάνταη. Ευχαριστούμε πολύ, πολύ σημαντικά αυτά που μας είπατε. Πάντα είναι σημαντικά τα πράγματα που αφορούν την υγεία μας. Και να τα λάβουμε σοβαρά υπόψη μας. Λοιπόν, ευχαριστούμε και εσάς που μείνατε εδώ στην παρέα μας.